Βρήκα αυτό το κοχύλι. Είναι θαλάσσιο γαστερόποδο, το είδος Τρίτη ανεριτέα. Και είναι το πρώτο το οποίο έχω βρει άθικτο. Τα περισσότερα είναι σπασμένα σε αυτό εδώ το σημείο και έχω βρει πολλά. Σμαράγδιο Βιρίντης, σίγουρα. Δεν είναι σουβερμπιάνο. Εδώ encounter με την άγρια ζωή της περιοχής. Είναι κούγκαρ, είναι γκρίζλι. Τι είναι? Μάλλον κάποιος μεγάλος κύλος. Εδώ έχω μαζέψει πάρα πολλά. Θα έχω ασχολούμαι με αυτά όλη τη βδομάδα. Πάω να ρίξω καμιά βουτιά τώρα, αν και ο καιρός έχει χαλάσει λίγο. Απλά ράζει. Εδώ έχω βάλει τη σμαράγδια σουβερμπιάνα μαζί. Αυτή που βρήκα σπασμένη είναι πάνω αριστερά και οι άλλες δύο είναι δύο άλλες που είχα άθικτες από παλαιότερη παρατήρηση. Που τις είχα βρει από αλλού. Βλέπετε το μοτίβο. Είναι αυτό. Εδώ έχω μαζί τις σμαράγδια Βιρίντης που βρήκα. Η μία είναι αποχρωματισμένη, έχει χάσει το χρώμα της. Ήταν περισσότερο καιρό τριγύρω. Βλέπετε. Εδώ είναι ολόκληρη. Και τέλος εδώ έχω την Τρίτη ανεριτέα, την πρώτη που βρίσκω ολόκληρη. Η Τρίτια είναι γιατί το άνοιγμα που έχουν από κάτω, βλέπετε, έχει παρόμοιο σχήμα και έχουν και την εγκοπή εκεί πέρα που βγαίνει η κεραία, ας πούμε, του σαλικαριού, αλλά κατά τα άλλα τα κελύφη τους έχουν τελείως διαφορετικό σχήμα. Αυτή είναι η Τρίτη ανεριτέα που βρήκα τώρα. Και εδώ έχω μια Τρίτια νιτίδα που την είχα από παλαιότερα. Βλέπετε, είναι δύο τελείως διαφορετικά κελύφη και όμως τα έχουν στο ίδιο γένος.